φεύγω. Αχ, τα νιάτα δεν ησυχάζουν ποτέ. Λοιπόν, Κλιμεντίνη, τι νέα από τον έξω κόσμο? Χάλια. Φτώχεια, ανεργία, μόλυνση. Οι πλούσιοι τα κονομάνε, οι φτωχοί υποφέρουν. Φταίει η κυβέρνηση για αυτά. Πρέπει να έρθουν καινούργιοι άνθρωποι στην εξουσία. Τώρα μάλιστα. Τα 2/3 των πολιτικών είναι διαφθαρμένοι. Και οι υπόλοιποι? Και οι υπόλοιποι διαφθαρμένοι είναι. Αλλά τουλάχιστον είναι λιγότεροι. Έλα εδώ ρε. Πάρε μέσα τα καζάκια. Ογκαρία ρε αλήθεια. Παγαίνε μέσα ρε. Συζήτιο ρε. Το πουλάκι Κλιμεντίνη μου είπε ότι θα γίνουν εκλογές. Το εγώ τι είναι εσένα. Ψηφίσεις? Όχι, αλλά αν αλλάξουν τα πράγματα έξω, μπορεί και να βελτιωθεί η κατάσταση στις φυλακές. Διαβάζεις πολλά παραμύθια, Σοβίτη. Η κατάσταση στις φυλακές δεν βελτιώνεται ποτέ. Ίσως, αλλά σε κάτι δεν πρέπει να ελπίζουμε. Αν δεν μπορούμε να ελπίζουμε και τις εκλογές, τότε σε τι? Δοκίμασε τη μετεμψύχωση. Πάμε να τους πιο δολάκια καθάρματα σε μένα να μου. Άντε να πάει να πεις 2 δολάκια με το σόκους και τα 2 ταλάκια να μου μεγάλοι κλιματίες. Άντε να πω και χάμε να μου πεις εμένα με τις 2 ταλάκια καθάρματα να μου. Λοιπόν, Κλιμεντίνη, πώς πάει ο προεκλογικός αγώνας έξω? Τα γνωστά. Όλοι δίνουν υποσχέσεις. Χιλιάδες υποσχέσεις αγκεσεδάκια με φράουλες. Τι σχέση έχουν οι φράουλες? Το να πιστεύεις στις προεκλογικές υποσχέσεις είναι σαν να πιστεύεις ότι υπάρχουν μεγάλες φράουλες στον πάτο του Κεσέ. Υπάρχει και κάτι παρήγορο στις εκλογές. Ποιο πράγμα? Μόνο ένας από αυτούς μπορεί να βγει. Θα πρέπει να σε τρελώσεις, Σοβίτη, για να πιστεύεις ότι οι εκλογές μπορούν να αλλάξουν την κατάσταση στις φυλακές. Τι θες να πεις δηλαδή, στις φυλακές δεν αλλάζει ποτέ τίποτα? Τόσα χρόνια δεν έχει γίνει καμιά βελτίωση. Η αλήθεια είναι ότι έχουν γίνει μερικές βελτιώσεις. Παλιά, ας πούμε, οι δεσμοφύλακες βαράγανε τους κρατούμενους μέχρι που άσπαγαν τα κλόψ. Τα βλέπεις? Ενώ τώρα? Τώρα δεν σπάνε, είναι πλαστικά. Είμαι σίγουρος ότι θέλουν να εκμεταλλευτούν πολιτικά την εκτέλεσή μου. Γιατί το λες αυτό? Γιατί αποφάσισαν να με εκτελέσουν την παραμονή των εκλογών. Θαυμάσια. Έτσι μπορείς να μην ψηφίσεις χωρίς να έχεις κυρώσεις. Ένα πρόεδρος. Πρώτος. Ο καλύτερος. Τα μάθες η Σοβίτη. Ένας κρατούμενος άκουσε στην τηλεόραση πως δόθηκε γενική αμνηστία λόγω των εκλογών. Σοβαρά μιλάς? Αυτό είναι φοβερό. Είναι φοβερό. Είμαι πάλι ελεύθερος. Είμαι πάλι ελεύθερος. Δεν μου λες, πού τι βρήκε στην τηλεόραση αυτός ο κρατούμενος? Έχει ζωγραφίσει μία μόνος του στον τοίχο του κελιού του. Ξέρεις κάτι, μελοθάνατε. Τώρα που έρχονται εκλογές μπορεί να σου δώσουν χάρη. Αλήθεια? Το πιστεύεις αυτό, Μοντεχρήστο? Πες μου, το πιστεύεις? Όχι. Απλώς ήθελα να δω αν έχεις χρυσά δόντια για να προλάβω να τα πάρω πρώτος μετά την εκτέλεση.
Τι είναι όλα αυτά? Πάω και λέω στους κρατούμενους ότι τους δώσα χάρη λόγω των εκλογών και αυτοί τρελαίνονται και μου χαρίζουν τα πράγματά τους. Μα δεν τρέπεσαι καθόλου. Γιατί οι άνθρωποι γίνονται πολύ εύπιστοι πριν από τις εκλογές. Πρέπει να το εκμεταλλευόμαστε αυτό. Μπράβο. Ωραία ιδεολογία έχεις. Το ξέρω. Αν είχα και λίγη φωτογένεια θα έφτανα μέχρι πρωθυπουργός. Κύριε Φύλακα, μπορείτε να μου πείτε ποιος κέρδισε τις εκλογές? Πρέπει να ξέρω ποιος μας κυβερνάει. Απαγορεύονται οι πολιτικές συζητήσεις, κρατούμενε. Όταν βγεις από τη φυλακή θα μάθεις ποιος μας κυβερνάει. Μα είμαι ισοδίτης. Τυχερέ.